πας ταξίδι? Κατέβασε τη Snappy για να πληρώνεις με 0% προμήθειες στο εξωτερικό. Τελείωσε η διαφήμιση. Έτσι νομίζω. Ωραία. Ας τη βαλίτσα και ψάξε. Να ψάξω. Τι ψάχνουμε? Ψηλά γράμματα της διαφήμισης. Τι 0%? Δηλαδή κάθε ώρα, κάθε μέρα χωρίς όρια. Δεν γίνεται κάπου θα κρύβονται ψηλά γράμματα. Ρε εσύ, το ψηλά με ήττα. Όχι ρε Γιάννη, με γιώτα το ψηλά. Α, κάπου εδώ τα κρύβουνε. Όχ, Τι? τίποτα, κάποιος μας κοιτάζει. Να σου πω, δεν βρίσκω τίποτα εδώ. Πάμε να ψάξουμε και δίπλα. Βρήκες τίποτα? Όχι, αλλά αγόρασα αυτό με Snappy. Ήταν σε προσφορά από μια διπλανή διαφήμιση. Δεν είναι πουθενά. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? 0% προμήθειες στο εξωτερικό. Ναι, χωρίς ψηλά γράμματα. Έλα, τσάμπα ψάχνουμε. Την έχω ξαναδεί αυτή η διαφήμιση. Snappy, η νέα σου τράπεζα. Ρε εσύ, στις βαλίτσες δεν ψάξαμε. Άστο ρε Γιάννη, κατέβασε τη Snappy.